Γεια σας αγαπημένοι μας φίλοι, ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε κοντά μας. Σήμερα θα μιλήσουμε για 2 σίγμα δέλτα τα οποία μας κάνουν τη ζωή δύσκολη. Δηλαδή, το ένα είναι σακχαρώδης διαβήτης και το άλλο δυστυχώς στιτική δυσλειτουργία. Και πώς αυτά τα δύο επηρεάζουν τη ζωή μας και το ένα με το άλλο. Γι' αυτό θα καλησπερίσουμε τον κύριο Παπαστασινό και τον κύριο Λέκα που θα μας πούνε ακριβώς τι συμβαίνει. Γεια σας και ευχαριστώ και τους δύο που είστε εδώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι τιμή που βρισκόμαστε πάλι μαζί σας και ελπίζουμε να έχουμε ένα επικοδομητικό χρονικό διάστημα που θα αναλύσουμε τις παθήσεις αυτές. Κύριε Παπαστασινέ. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστούμε για τη δυνατότητα αυτή επικοινωνίας με τους τηλεθεατές σας και τα σημαντικά αυτά ζητήματα. Αυτό το σίγμα δέλτα λοιπόν έχει γίνει πάρα πολύ της μόδας και το υφιστάμεθα και πολύ. Τι εννοούμε λοιπόν σακχαρώδης διαβήτης? Μας τρομάζει, αλλά πρέπει να γνωρίζουμε και όσο το δυνατόν περισσότερα. Ο διαβήτης είναι ένας όρος που μας έρχεται από την ελληνική αρχαιότητα και είναι διεθνής. Στο μυαλό όλων μας πλέον σημαίνει αυτό το αυξημένο ζάχαρο στο αίμα. Στην πραγματικότητα είναι μια διαταραχή στο μεταβολισμό πολύ πιο σύνθετη, αφορά και υδατάνθρακες, αλλά λιπίδια και πρωτεΐνες και οφείλεται σε μια έλλειψη παραγωγής ή ατελή δράση μιας πολύ κομβικής ορμόνης που είναι η ινσουλίνη. Έχουμε το μεταβολικό σύνδρομο λοιπόν, γιατί παλιά είχαμε μόνο και λέγαμε αυτός έχει ζάχαρο. Δεν είναι όμως έτσι, διότι θα πούμε και παρακάτω ότι υπάρχουν πολλά πράγματα που συνδυάζονται. Όπως είπατε τώρα, θα θέλατε να μας πείτε τα 3 στοιχεία του μεταβολικού συνδρόμου? Πραγματικά, το μεταβολικό σύνδρομο είναι ένας όρος που έχει μπει στη ζωή μας. Παρότι υπάρχουν πάντα φωνές που εκφράζουν διαφορετικές αντιλήψεις. Εντάξει, τώρα ξέρουμε όλοι ότι υπάρχει αυτό. Οπωσδήποτε όμως θα αναφέρομαι για την κοιλιακή παχυσαρκία και τη συνεπαγόμενη βέβαια διαταραχή των λιπιδίων, την αρτηριακή υπέρταση και το σαχαρόδι διαβήτη. Όλα τα κακά μαζί λοιπόν. Και όχι μόνο. Που είναι λίγο και τα σύγχρονα μέσα του τρόπου ζωής. Έγινε της μόδας. Κύριε Λέκα, για πέστε μας λοιπόν εσείς. Φτάσαμε καλώς κακώς σε μια κατάσταση. Τα αίτια, η συχνότητα και τι μπορούμε να ορίσουμε, το δεύτερο σίγμα δέλτα που μας ταλαιπωρεί στη ζωή μας, έχει γίνει και αυτό της μόδας, η στιτική δυσλειτουργία. Συγγνώμη και όλα πριν ξεκινήσετε, που δεν πρέπει να φοβόμαστε να το παραδεχόμαστε, να το γνωρίζουμε και να πάμε στο γιατρό. Για να μπορούμε να μιλήσουμε θα πρέπει να δώσουμε τον ορισμό της στιτικής δυσλειτουργίας. Ως στιτική δυσλειτουργία λοιπόν καλείται η συνεχής ή μπορούμε να πούμε η παρατεταμένη ουσιαστικά αδυναμία έναρξης ή και διατήρησης της στήσης για να επιτευχθεί η ικανοποιητική ή ακόμα να μην επιτευχθεί και αισθητική λειτουργία. Θα πρέπει να ξέρουμε ότι η αισθητική δυσλειτουργία είναι κάτι διαφορετικό από τη σεξουαλική δυσλειτουργία, που περιλαμβάνει καταστάσεις οι οποίες μπορούν να αφορούν διαταραχές εξπερμάτισης του οργασμού και άλλα πράγματα που δεν είναι επί του παρόντος. Θα αρχίσω όμως από αυτό που είπατε τελευταίο. Ουσιαστικά είναι μία νόσος της σύγχρονης εποχής. Θα πρέπει να σας πω κάποια εντυπωσιακά στατιστικά αποτελέσματα, ότι σε ηλικία κάτω των 40 ετών, σύμφωνα με τις τελευταίες μελέτες, 1 στους 20 άντρες παρουσιάζουν αισθητική δυσλειτουργία. Αυτό δεν είναι καθόλου παρήγορο. Είναι εντυπωσιακό το ποσοστό. Και αν μιλήσουμε για την Ελλάδα, όπου το ποσοστό συνολικά των ανδρών, αν και δεν υπάρχουν επίσημες επιδημιολογικές μελέτες, υπολογίζεται ότι περισσότεροι από 500.000 άνδρες στη χώρα μας έχουν αισθητική δυσλειτουργία. Οι διαγνωσμένοι. Ακριβώς. Οι αδιάγνωστοι τώρα. Μα είπατε την κομβική λέξη, ταμπού. Δυστυχώς παραμένει ταμπού. Ντρέπονται οι άντρες να πάνε στον ανδρολόγο και να του πούν ότι έχουν ένα πρόβλημα με τη στήση. Μα είναι και αυτό μια λειτουργία όπως είναι όλες οι άλλες και αυτό πρέπει να το ξεπεράσουμε. Είναι μήνυμα αυτό, έτσι δεν είναι? Σαφέστατα και είναι μήνυμα και σαφέστατα στο τέλος θα το έλεγα, αλλά με προλαμβάνετε, ότι θα πρέπει ο άντρας να απευθύνεται στον ανδρολόγο. Πολύ ωραία. Κύριε Παπαστασινέ, είναι συχνό τελικά αυτό το φαινόμενο με τον σαχαρόδι διαβήτη? Είναι συχνό πολύ? Είναι της μόδας τώρα και αυξήθηκε? Πέστε μας τη γνώμη σας πάνω σε αυτό. Οι στατιστικές πλέον κρούν τον κόδωνα του κινδύνου. Δυστυχώς ναι είναι η απάντηση. Τα κρούσματα αυξάνονται εκθετικά. Πλέον μπορούμε να πούμε σε κάπως πιο μεγάλες ηλικίες, 1 στους 5 είναι πολύ πιθανό να έχει διαβήτη ακόμα και αν δεν το ξέρει. Και δυστυχώς κατεβαίνουμε όλο και σε χαμηλότερες ηλικίες. Αυτό το γνωρίζω. Ακόμα πλέον και σε παιδιά στα σχολεία είναι. Πλέον έχουμε ακόμα και παιδιά στα σχολεία με διαβήτη τύπου 2, όχι τον νεανικό διαβήτη που είναι μια άλλη κατάσταση. Αυτό δεν το ήξερα. Διαβήτη τύπου 2 στο σχολείο. Ναι. Έχει να κάνει με την παχυσαρκία και τη διατροφή. Είναι ουσιαστικά ο σύγχρονος τρόπος ζωής, καθιστική ζωή. Τα παιδιά πλέον όλα είναι με ένα τάμπλετ, στο ίντερνετ, στο Facebook κλπ. Κακή διατροφή,
αυτά όλα τα έτοιμα φαγητά, τα fast food που είναι κακής ποιότητας με αυξημένα λιπαρά και αυξημένους υδατάνθρακες. Και σίγουρα το άγχος πλέον έχει μετατοπιστεί και πολύ σε πιο κάτω ηλικίες, παιδιά, ακόμα και σχολικές ηλικίες, διαγνώσκονται με κατάθλιψη. Να φανταστείτε. Εντάξει, τα παιδιά μας είναι πάρα πολύ πιεσμένα και τους ζητάμε πολλές φορές πολλά και όχι μόνο εμείς και η κοινωνία, έτσι δεν είναι? Πλέον είναι ένα συνολικό πρόβλημα και πλέον με παγκόσμιες διαστάσεις. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας αναφέρει για πρόβλεψη το 2030 300 εκατομμύρια διαβητικούς. Είναι ένα απίστευτο νούμερο. Απίστευτο. Σε όλες τις υπήρους, λόγω του ότι ο δυτικός τρόπος ζωής επεκτείνεται, φανταστείτε στον αναπτυσσόμενο κόσμο που υιοθετούν δυτικά πρότυπα, έχουμε 250% αύξηση. Αυτά είναι ασύλληπτα νούμερα. Και βέβαια οι επιπτώσεις θα τις φανούν στο μέλλον. Πώς πρέπει να ψάξουμε, πώς πρέπει να κάνουμε τη διάγνωση έτσι ώστε δυστυχώς να πιστοποιήσουμε κάτι, αλλά να μην μένουν και αδιάγνωστα όλα αυτά? Τι πρέπει να κάνουμε? Το πολύ βασικό είναι η ευαισθητοποίηση και σε αυτό βοηθάνε και εκπομπές σαν τη δική σας βεβαίως. Να είστε καλά. Υπάρχει η κλασική τριάδα συμπτωμάτων που λίγο πολύ όλοι την έχουμε ακούσει. Η πολυδιψία, η πολυφαγία και η πολυουρία. Και άλλα πράγματα όμως που δεν τα ξέρουμε, όπως η χρόνια κόπωση, απώλεια βάρους, φλεγμονές λοιμώξεις που παρά τις επαγγελμένες θεραπείες, αντιβιώσεις δεν υφίενται ή επανεμφανίζονται, θα πρέπει να μας οδηγήσουν για έλεγχο στον ειδικό γιατρό. Άρα λοιπόν έχουμε μια φλεγμονή που εμένει και μας κάνει εντύπωση αυτό. Είναι ένας λόγος να ψάξουμε μήπως συμβαίνει κάτι άλλο και δεν μας φταίει, ας πούμε, η εκάστοτε θεραπεία? Χωρίς να σημαίνει ότι οπωσδήποτε πρέπει να είναι διαβήτης. Είναι απαραίτητο όμως. Θα ήταν ίσως παράληψη να μην γίνει ο έλεγχος για το διαβήτη, διότι όπως είπαμε, ένα μεγάλο ποσοστό ανθρώπων έχουν ήδη διαβήτη αδιάγνωστο, που το μάθουν μερικές φορές μόνο μετά από κάποια επιπλοκή. Και είναι κρίμα να φτάνουμε ως εκεί, όταν πλέον υπάρχουν μέσα όχι μόνο έγκαιρης διάγνωσης, αλλά ακόμα να βρούμε και ανθρώπους στο στάδιο του προδιαβήτη, πριν ακόμα αναπτυχθεί ακόμα ο διαβήτης. Με σωστή πρόληψη, σωστή ενημέρωση, σωστή καθοδήγηση, είτε να καθυστερήσουμε την εμφάνιση του διαβήτη ή ακόμα και να το αποφύγουμε τελείως. Υπάρχει μια διαδικασία στη διάγνωση. Σαν γιατρός το γνωρίζω αυτό. Θα τα πούμε αυτά. Όμως, γιατί είναι πολύ σοβαρό να το διαγνώσουμε? Τι μας δημιουργεί? Γιατί ο διαβήτης είναι ένα ύπουλο πράγμα, το οποίο υπάρχει, σκάβει εσωτερικά και δημιουργεί πάρα πολλά. Τι επιπλοκές έχουμε? Ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Πραγματικά εδώ είμαστε στην καρδιά του ζητήματος και γιατί ασχολούμαστε με το ζάχαρο. Το πρόβλημα είναι οι χρόνιες επιπλοκές του ζαχάρου, οι οποίες αφορούν πια όχι μόνο τον ίδιο τον ασθενή, το οικογενειακό περιβάλλον που σηκώνει όλο το βάρος και την ψυχική καταπώνηση. Η κληρονομικότητα είναι πολύ σοβαρό σε αυτό το θέμα, έτσι δεν είναι? Είναι στον τύπο 2, μιλάμε για ένα 45% κληρονομικότητα περίπου, αλλά παίζει ρόλο και η δικιά μας τάση και συμπεριφορά και γι' αυτό είναι και η δικιά μας ευθύνη να ενημερωθούμε και να προχωρήσουμε. Προχωράμε λοιπόν. Όμως, τα συστήματα υγείας και η κοινωνία γενικότερα υποφέρουν αυτή τη στιγμή από επιπλοκές του διαβήτη που δεν προλήφθησαν. Και όταν λέμε για επιπλοκές του διαβήτη, ουσιαστικά ο διαβήτης επηρεάζει όλα τα συστήματα του οργανισμού. Κυρίως όμως πρακτικά εννοούμε περισσότερο επιπλοκές τόσο στο νευρικό ιστό όσο και στο σύστημα των αγκίων. Και γιατί μιλάμε για αγκία? Νευροπάθειες κλπ. Νευροπάθειες και αγκιοπάθειες. Τα αγκία αφορούν το καρδιαγγειακό σύστημα, που είναι πρώτη αιτία νοσηρότητας και θνημότητας στο δυτικό κόσμο. Και αυτό που έχει λεχθεί και είναι πολύ σωστό, η ηλικία μας δεν είναι αυτό που γράφει η ταυτότητα, είναι η ηλικία των αγκίων μας. Κύριε Λέκα, ένας κύριος που νιώθει ότι δεν μπορεί να ανταπεξέλθει σε κάποια στιγμή, είναι λόγος αυτός για να έρθει σε εσάς να ψάξετε κάτι πιο βαθύ, την ύπαρξη ενός, ας πούμε, διαβήτη? Σαφέστατα. Και να μην νομίζει ότι φταίει μόνο το ψυχολογικό του ή οι επιθυμίες του. Οι άντρες, κυρίως όταν τους συμβεί ένα τέτοιο επεισόδιο, θεωρούν ότι αυτό μπορεί να έχει συμβεί λόγω του άγχους. Λογικό σε μία περίπτωση. Όταν όμως έχουμε επαναλαμβανόμενα επεισόδια, σαφέστατα ο κύριος πρέπει να απευθυνθεί στον ειδικό και συγκεκριμένα στον ανδρολόγο. Υπάρχει μια μεγάλη γκάμα από τις διαγνωστικές εξετάσεις οι οποίες θα ακολουθήσουν. Εντάξει, σας λέω ότι το πρώτο και κυριότερο είναι το ιστορικό που παίρνει. Το ιατρικό ιστορικό που παίρνει ο γιατρός, το ουρολογικό και το ανδρολογικό ιστορικό. Πόσες φορές, ποιες φορές, πότε συνέβη αυτό. Για μένα το ιστορικό, συγγνώμη σας διακόπτω, είναι το 50% της θεραπείας. Εγώ θα έλεγα εδώ και το 80% της διάγνωσης και της θεραπείας. Ακολούθως, θα πρέπει να κάνουμε κλινική εξέταση και σαφώς μετά να πάμε σε κάποιες εξετάσεις. Θα σας πω ότι για εμάς τους ανδρολόγους οι δύο βασικότερες εξετάσεις, για να συνδέσω το θέμα μας με το διαβήτη, είναι
η γενική ούρων και το σάχαρο του αίματος. Οι ορμονικές όπως η τεστοστερόνη, η ολική ελεύθερη ή η θηροειδοτρόπος ακολουθούν. Εδώ τονίζω τη σημασία του σαχάρου και θα εξηγήσω μετά γιατί έχει τόσο μεγάλη σημασία. Και ακολουθούν φυσικά και άλλες πολύ εξειδικευμένες εξετάσεις όταν και όπου χρειάζονται. Έτσι. Είναι σημαντικό να γνωρίζουμε ότι το μεταβολικό σύνδρομο, όπως είπατε, επηρεάζει πάρα πολύ τη στήση. Και επίσης είναι σημαντικό να τονίζουμε ότι η στήση εντός εισαγωγικών μπορεί να είναι το πρόβλημα στη στήση, το πρώτο και ίσως το μοναδικό καμπανάκι που θα χτυπήσει σε έναν κύριο, ότι μελλοντικά θα έρθει ένα πρόβλημα με την καρδιά του. Άρα είναι αλήθεια ότι ξεκινώντας από ένα τέτοιο θέμα έχουμε προλάβει κάποια εμφράγματα? Σαφέστατα. Όταν εμφανίζεται σε έναν κύριο πρόβλημα αισθητικής λειτουργίας, ως ανδρολόγοι οφείλουμε, και τονίζω τη λέξη οφείλουμε, εκτός από τις εξετάσεις που θα κάνουμε, να τον παραπέμψουμε και σε καρδιολόγο. Μην ξεχνάμε ότι η στήση γίνεται με αγκίωση, με τα αγκία. Και μην ξεχνάμε ότι από τους παράγοντες το 70% στα αίτια της αισθητικής λειτουργίας είναι αγκιακά. Άρα η διάγνωση γίνεται με κάποιες εξετάσεις που είπατε ή και με άλλα πράγματα? Οι πρώτες εξετάσεις είναι αυτές που προείπα. Θα ακολουθήσουν όμως, αν χρειαστεί, ειδικές εξετάσεις και φυσικά ίσως η πιο σημαντική εξέταση, η οποία είναι το τρίπλεξ των πεϊκών αρτηριών. Εξηγήστε μας λοιπόν. Είναι μια πολύ απλή εξέταση, γίνεται στο ιατρείο κάθε ανδρολόγου, κατά την οποία γίνεται μια ενδοσυραγκώδη ένεση, μια ένεση δηλαδή, με την οποία θα προκαλέσουμε στήση στον ασθενή και θα κάνουμε ένα τρίπλεξ. Όπως έχουν ακούσει οι κύριοι για τρίπλεξ στην καρδιά, έτσι υπάρχει και το τρίπλεξ, αυτή η ειδική εξέταση στο πέος, με την οποία θα δούμε την υγεία εντός εισαγωγικών των αγκίων του. Είναι σαν το ντόπλερ που κάνουμε κάπου στο πόδι με τον ήχο καταλαβαίνουμε. Ακριβώς, πάρα πολύ καλά το περιγράφετε. Είναι μια διαδικασία που διαρκεί 20 maximum 30 λεπτά και μας δίνει πάρα πολλές πληροφορίες και το κυριότερο, μας λύνει το πρόβλημα. Είναι οργανικό το θέμα του κυρίου ή ψυχογενές ή και τα δύο ακόμα? Ναι, αποκλείουμε πρώτα τα οργανικά και μετά πάμε στις σφαίρες της ψυχογενής που είναι και λίγο χάος όλο αυτό. Ξέρετε, παλαιότερα το 80% λέγανε ότι είναι ψυχογενές το αίτιο της αισθητικής λειτουργίας. Ακολούθησε όταν εγώ έκανα ειδικότητα ακόμα το 50-50. Τώρα περισσότερα από το 70 σχεδόν 80% λέμε ότι υπάρχουν οργανικά αίτια στην αισθητική λειτουργία. Εντάξει, δεν φταίει πάντα ο εγκεφαλός μας, φταίει για πάρα πολλά, η αλήθεια είναι αυτή. Αλλά όχι σε όλα τελικά, έτσι δεν είναι? Σαφέστατα. Τώρα, δυστυχώς διαγνώσαμε ένα θέμα. Πώς ερχόμαστε τώρα, γιατί αυτό είναι και το σημαντικότερο, πώς θα το θεραπεύσουμε, τι θα κάνουμε? Σαφέστατα. Από τη στιγμή που θα τεθεί η διάγνωση, αν είναι για παράδειγμα ψυχογενούς αιτιολογίας αισθητική δυσλειτουργία, σαφέστατα θα πρέπει να παραπέμψουμε τον κύριο σε έναν ψυχολόγο, ο οποίος είναι εξειδικευμένος όσον αφορά τη στήση και ο οποίος συνεργάζεται με τον ανδρολόγο. Και όχι μόνο βέβαια. Όταν όμως το θέμα είναι οργανικό, θα πρέπει να βρούμε λύσεις. Και η λύση είναι πρώτον, σχετικά με το αίτιο του προβλήματος. Αν για παράδειγμα είναι ο σαχαρότης διαβήτης, θα πρέπει να ακολουθήσει μια θεραπεία να ρυθμιστεί το σάχαρο. Κύριος Παπαστασινός, λοιπόν. Ερχόμαστε λοιπόν στο αντικείμενό μας και βλέπουμε την διεπιστημονικότητα πλέον της ιατρικής και την πολυπαραγοντική προσέγγιση που χρειαζόμαστε για να είναι επιτυχής η αντιμετώπιση κάθε προβλήματος. Είμαστε ευτυχείς που ζούμε σε μια εποχή που υπάρχουν άφθονα μέσα να έχουμε καλή ρύθμιση του διαβήτη, αποφυγή των προβλημάτων. Όμως, δυστυχώς, ακόμα και σε αναπτυγμένα συστήματα υγείας βλέπουμε μεγάλο ποσοστό αρρύθμισης των ανθρώπων, κυρίως διότι υπάρχουν μύθοι στο θέμα του σαχαρόδους διαβήτου και φοβόμαστε να προχωρήσουμε στη σωστή κατανόηση του θέματος. Γι' αυτό καταρρίπτουμε τους μύθους και λέμε αυτά που πρέπει για να του φερόμαστε όπως πρέπει να το εξαλείψουμε δεν μπορούμε, να το διαχειριστούμε καλύτερα μπορούμε. Ξεκινώντας ουσιαστικά θα λέγαμε ότι ο ακρογωνίος λίθος και στο διαβήτη, όπως ισχύει για την υπέρταση, για τις χολυστερίνες, για τις καρδιοπάθειες, είναι η δίαιτα και η άσκηση. Δηλαδή πλέον υπάρχουν όμως και δύο μαγικές λέξεις. Υπάρχει η εξατομίκευση και υπάρχει και η σωστή γνώση και καθοδήγηση. Η δίαιτα δεν σημαίνει αυτά τα στερητικά που υπήρχαν στο παρελθόν με πλήρη σχεδόν απαγόρευση των υδατανθράκων, οξεωτικές καταστάσεις και αραφθορά του οργανισμού. Πλέον ο ασθενής υπάρχει δυνατότητα να ρυθμίζει το πρόγραμμά του ανάλογα με τις δικές του προτιμήσεις και ακόμα και στις φαρμακευτικές θεραπείες που έχουμε, πάλι και εκεί δεν παραβλάπτεται η ποιότητα ζωής. Το νέο μοτίβο που επικρατεί πλέον στην εποχή μας για το διαβήτη είναι η θεραπεία προσανατολίζεται στον ασθενή και όχι ο ασθενής υποκύψει στη θεραπεία.
Καλύπτοντας λοιπόν, έτσι την ποιότητα έχουμε ζωής. ολιστική και εξατομικευμένη θεραπεία με τον. Έχουμε και πολύ καλή επαφή με τον ασθενή μας, έτσι δεν είναι? Ακριβώς, γιατί πλέον το βασικό στοιχείο είναι η εκπαίδευση του ασθενούς. Πολύ ωραία. Δεν υπάρχει πια το πατερναλιστικό πρότυπο ότι ο γιατρός διατάσσει και ο ασθενής υπακούει. Ο Και γιατρός η κατανοεί τις περιθωριοποίηση. ανάγκες, ακριβώς. Και έτσι έχουμε και συμμόρφωση του ασθενούς στις οδηγίες, αναλαμβάνει ο ίδιος την ευθύνη του εαυτού του και έτσι προχωράμε. έχουμε τα βέλτιστα αποτελέσματα. Κύριε Λέκα, για πέστε μας εδώ τώρα και να κλείσουμε. Τι εννοούμε παιικές προθέσεις και πόσο βοηθούν στο να ξεπεράσουμε και να διαχειριστούμε το συνδυασμό αυτών των πραγμάτων? Μέχρι πριν από λίγα χρόνια, όταν ερχόταν ένας κύριος με αισθητική δυσλειτουργία στο ιατρείο, θα μπορούσαμε να του προσφέρουμε θεραπεία σε όλα τα άλλα προβλήματα. Για παράδειγμα, στο ζάχαρο, όπως είπαμε, ή ορμονικές θεραπείες. Θα μπορούσαμε να του δώσουμε χάπια που ευρέως είναι διαδομένα στην αγορά. Θα μπορούσαμε να του προσφέρουμε ίσως ενέσεις στο πέος για να έχει καλύτερη στήση. Όμως δεν μπορούσαμε να του προσφέρουμε 100% τη θεραπεία, ιδιαίτερα σε πολύ σημαντικά προβλήματα, όπως είναι η αισθητική δυσλειτουργία μετά από χειρουργείο ή σε νέα παιδιά που έχουν υποστεί κακώσεις και δυστυχώς εκεί τα προβλήματα είναι πολύ σοβαρά. Αυτό όμως η τεχνολογία το έλυσε. Και το έλυσε με έναν καταπληκτικό τρόπο, με τις παιικές προθέσεις, όπως είπατε, η οποία είναι η επανάσταση της ιατρικής τομέα της ανδρολογίας. Είμαι σίγουρη γι' αυτό. Είναι, όπως βλέπουμε, προθέσεις οι οποίες είναι κάποια συστήματα, να το πω έτσι απλά, τα οποία εισάγονται στο πέος, με μια πολύ απλή το δηλώνω χειρουργική επέμβαση, η οποία διαρκεί ουσιαστικά μισή ώρα. Με αυτά, σας το λέω πολύ απλά, ότι ο ασθενής έχει όποτε θέλει και κατ' επίκληση στήση. Όσο θέλει, χρησιμοποιώντας... Διαχειρίζεται ο ίδιος τη συσκευή αυτή? Απόλυτα. Διαχειρίζεται μάλιστα. ο ίδιος συσκευή. Η συσκευή μπαίνει μία φορά. Μάλιστα. Και από εκεί και πέρα ο ίδιος διαχειρίζεται τη συσκευή και έχει στήση, κανονικότατη στήση, για όσο χρονικό διάστημα θέλει. Αυτό είναι πάρα πολύ παρήγορο και πάρα πολύ σημαντικό και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατί το βασικότερο που πρέπει να νικήσουν οι γιατροί είναι ο φόβος. Ο φόβος και είναι... η άγνοια. Ο φόβος και η άγνοια, αλλά κυρίως ο φόβος και το ταμπού που είπαμε, είναι ο αποτρεπτικός παράγοντας στο να έρθουν. Όταν έρθουν, μετά όλοι στενοχωριούνται για το χρόνο που έχασαν. Πολύ σημαντικό αυτό. Εξηγήστε μας λίγο, σας παρακαλώ, εδώ τι βλέπουμε αυτή τη στιγμή στην οθόνη μας. Πάρα πολύ γρήγορα είναι η παιική πρόθεση, η οποία αποτελείται από τους κυλίνδρους οι οποίοι εισάγονται στο πέος. Κάτω υπάρχει στον όρχη, τοποθετείται μια αντλία όπως βλέπετε, ενώ πίσω, κάτω από την κοιλιά και δίπλα στην ουροδόχο κίστη είναι το τεπόζιτο που γεμίζει με φυσιολογικό ορό. Πατώντας ο ασθενής στην αντλία, εισάγεται υγρό από το τεπόζιτο στους κυλίνδρους με αποτέλεσμα την στήση. Όταν ξαναπατήσει μετά από όσο χρονικό διάστημα, και το τονίζω μετά από όσο χρονικό διάστημα θέλει, την αντλία εκεί, το νερό δια της αντιθέτου οδού στο φυσιολογικός ορός επανέρχεται πάλι στο τεπόζιτο και επέρχεται χάλαση στο πέος. Ενώ η προηγούμενη διαφάνεια που είδαμε. Η προηγούμενη διαφάνεια αποτελεί ακριβώς αυτό. Είναι οι δύο κύλινδροι πριν το χειρουργείο, είναι το τεπόζιτο πάνω και το pump, δηλαδή η αντλία, η οποία πατώντας τη όπως βλέπετε κάτω, γεμίζει με φυσιολογικό ορό τους κυλίνδρους με αποτέλεσμα να επισέρχεται έτσι το νερό εκεί. Και το νερό, το λέω, είναι φυσιολογικός ορός, το λέω για να το καταλάβει ο κόσμος, το υγρό για να επισέρχεται εκεί πέρα και να προκαλείται στήση. Πάρα πολύ ωραία. Κλείνουμε και θέλω μια κουβέντα από τον καθέναν σας. Νομίζω το μήνυμα που θα έπρεπε να περάσει κανείς εδώ είναι ένας άνθρωπος ο οποίος βρίσκεται κοντά ή είναι διαγνωσμένος με σαχαρόδι διαβήτη να μην θεωρεί ότι έχει κάποιο είδους αναπηρία. Και περιθωριοποίηση. Ακριβώς. Είτε ο ίδιος είτε το περιβάλλον του, διότι πλέον είμαστε σε εποχή και έχουμε τα μέσα με γνώση και σωστή καθοδήγηση να έχουμε μια απόλυτα φυσιολογική ζωή χωρίς περιορισμούς και χωρίς άλλα προβλήματα και επιπλοκές. Το μήνυμα που θα ήθελα να μεταδώσω εγώ μέσω της εκπομπής σας και σας ευχαριστώ πάρα πολύ είναι ότι η στήση, η αισθητική δυσλειτουργία είναι ένα θέμα το οποίο διορθώνεται. Και διορθώνεται, για να μην πω στο 100%, στο 99% των περιπτώσεων. Άρα λοιπόν οι κύριοι οι οποίοι μας παρακολουθούν ας αποβάλουν το άγχος και τον όποιο δισταγμό έχουν και ας έρθουν στο ιατρείο για να βρουν τη λύση τους. Δεν έχω παρά να σας ευχαριστήσω και τους δυο. Χάρηκα πάρα πολύ για αυτά που είπαμε. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και με χαρά μου να σας ξαναδώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Περνάμε σε ένα διαλυματάκι και σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί.